Κοίταξε βρε την κάμερα, βρε, κοίτα την κάμερα, βρε του. Τι Μην κάνεις καλό είσαι παιδάκι. τέτοιος, βρε. Δες επίθεση, δες. Λάτους, Δες είσαι κι άλλο. επίθεση. Το τραβάω τώρα. Τι βίντεο. Ναι. Τώρα ετοιμάσαι, ο άλλος έρχεται για επίθεση. Λάτα, τι κάνετε ρε καλά παιδιά. Λάτα, το τραβάω. Παράσταση δεν είναι. Δες το παιχνιδιάνικα. Δες τα. Τι κάνετε βρε. Είναι λίγο άγρο το παιχνίδι που παίζουν. Χαζάκι. Ρε, αδέρφια είστε μόνο. Δες το.